τον Γιώργο. Ο Στέλιος ο Χατζημπάκης έχει τσακωθεί με τον Γιώργο. Αυτά που έχουν βγει και έχετε δει είναι αυτά τα οποία είναι άλλα τα άτομα. Εμείς οι υπόλοιποι όλοι δεν έχουμε πει κάτι αρνητικό. Γιατί δεν υπάρχει σε εικόνα. Γνωρίζουμε τι τραβάει ο οπερατέρ και γνωρίζουμε τι δεν τραβάει. Όταν κάτι είδαμε το οποίο στην ουσία το θεωρήσαμε άσχημο, σαν ένα γεγονός που επαναλήφθηκε μετά, ήταν 2 τα γεγονότα, θέλαμε να μην το βγάλουμε προς τα έξω, γιατί απλούστατα όλοι μαζί μένουμε και λέμε θα το τελειώσουμε, δεν έγινε πιστεύουμε κακή πρόθεση, θα το συζητήσουμε και θα το λήξουμε. Όμως όλα μεγενθύνονται όταν μένεις σε ένα τέτοιο περιβάλλον και η τροφή είναι το α και το μέγα. Όλα μεγενθύνονται. Οπότε είχαμε κάνει ίσως μια υπερβολή. Είχαμε θέσει κάποιους κανόνες από τη μέρα που μπήκαμε. Και είχαμε πει ότι θέλουμε να λεγόμαστε ομάδα ή όχι. Και λέμε όλα τα ψηφίζαμε. Λέγαμε όχι, να είμαστε ομάδα. Αυτό θέλουμε να κάνουμε, να είμαστε ομάδα. Τι σημαίνει λοιπόν ομάδα? Ότι ό,τι υπάρχει και ό,τι βρίσκουμε σαν φαγητό θα το φέρνουμε στο τραπέζι. Θέλουμε? Θέλουμε, είπαμε όλοι. Κάποια στιγμή δηλαδή είχα πάει εγώ με την Ειρήνη και βρήκαμε κάτι ξηρούς καρπούς μακριά στο δάσος και κάτι φρούτα. Μας είχαν πει δεν θα αγγίξετε τίποτα. Όταν θα έρχεστε στο αγώνισμα θα μας τα δείχνετε γιατί μπορεί να είναι δηλητηριώδης. Δεν ξέρω τι μπορεί να βρείτε. Άρα δεν το τρώτε. Και όντως θα είχαμε πάρει μαζί να τα δείξουμε. Ευτυχώς που δεν το φάγαμε γιατί ήταν δηλητηριώδης. Ωστόσο ο Σπαλιάρας που δεν αντέχει. Περιμέναμε ότι η αποκάλυψη που θα γίνει, ότι κάτι έχει κάνει ο Αγγελόπουλος, που νομίζω ότι εκεί είναι και το σημείο κλειδί. Έτσι, εκεί άλλαξαν πολλά πράγματα. Για μία μέρα. Ότι η αποκάλυψη θα είναι κάτι το συνταρακτικό. Δηλαδή, υποψιαζόμασταν ότι έχει χαθεί κάτι πολύ βασικό περιουσιακό στοιχείο, ότι έχει παρενοχλήσει, ότι έχει κάνει. Πώς να γίνει. Και κουβέρτες, για παράδειγμα. Γιατί υπήρχε διαμαρτύρωση ότι φύγανε κουβέρτες. Και γίνεται η αποκάλυψη. Και η αποκάλυψη είναι όπως είναι στα κόμιξ που περιμένεις με ανοιχτά μάτια και μετά πέφτεις. Ήταν αποκάλυψη ότι πηγαίνεις μπροστά για να πας στη βάρκα και ότι μια φορά είχες φάει μαζί με τους άλλους που διαμαρτύρονται. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό θέλουμε να μάθουμε. Αυτό μας απασχολεί. Και η άλλη ομάδα, είναι η αλήθεια ότι λίγο το δυνάμωσε αυτό, γιατί η άλλη ομάδα σχολίασε κάποια στιγμή ότι δεν έχουν καταλάβει ακόμα τον πραγματικό του χαρακτήρα. Τι μπλέξανε, ναι. Και θα τον καταλάβουν. Εμείς τον καταλάβαμε προφανώς σε 2 μέρες μέχρι να τον διώξουν. Τι είναι αυτό λοιπόν το μεγάλο μυστικό, ποιο είναι? Κοιτάξτε να δείτε. Αυτή τη στιγμή εγώ έχω βγει από το παιχνίδι. Και δεν θέλω να δώσω συνέχεια σε κάτι που δεν θέλουν οι ίδιοι να δώσουν. Γιατί όσο ήμουνα μέσα και εγώ δεν μίλαγα. Οπότε μισομιλάγαμε. Και γιατί το κάναμε αυτό? Γιατί δεν υπάρχει πλάνο από το γεγονός. Εάν υπήρχε, και το ξέραμε ότι δεν υπάρχει, γιατί όποτε ερχόταν κοντά η κάμερα, εμείς σταματάγαμε να μιλάμε. Ήμασταν στεναχωρημένοι εκείνες τις ημέρες πάρα πολύ, διασκορπισμένοι. Και απλά λέγαμε ότι θα τελειώσει εδώ και θα προχωρήσουμε όλοι μαζί, γιατί αυτό θέλαμε να κάνουμε. Τελικά είδαμε στην πορεία ότι αυτό δεν μπορούσε να συμβεί. Και συνέχεια το αναμοχλεύαμε και συνέχεια ερχόταν αυτό στην επιφάνεια. Και στην ουσία γι' αυτό και ξεκινήσαμε μια συνεχόμενη πορεία με ήττες. Γιατί δεν ήμασταν καλά σαν ομάδα πλέον. Αυτό που έκανα όταν έφυγα, γιατί το πίστευα ότι θα φύγω, ήταν όταν θέλεις κάτι αυτό πραγματοποιείται. Και γενικότερα ο Γιώργος ήθελε να μείνει και ευτυχώς που βρίσκεται σε αυτή τη θέση γιατί το ήθελε. Και εγώ ευτυχώς που είμαι εδώ μαζί σας γιατί εγώ αυτό ήθελα. Οπότε πραγματοποιήθηκαν 2 θέλω 2 ανθρώπων. Ο Γιώργος εκτίμησα πάρα πολύ αυτό που έκανε χθες, γιατί ήταν και η πρώτη εκπομπή η οποία είδα. Και εκτίμησα πάρα πολύ το γεγονός ότι κατάλαβε ότι δεν μίλαγα προσωπικά για εκείνον. Που δεν μου αρέσει είναι ότι δεν έχω άμεσα τη δυνατότητα να κάνω μια κουβέντα με τη Σόφη, γιατί φεύγοντας είπε κάποια πράγματα, δεν είχα και το χρόνο να απαντήσω. Από όλα αυτά που είπε εγώ θα κρατήσω μόνο ένα. Όσον αφορά το ψέμα ότι κερδίζει πάντα και η αλήθεια χάνει, και αυτή τη φορά επιβεβαιώθηκε. Θα το κρατήσω αυτό. Και μας λείπει, είπε νομίζω, στα αγωνίσματα γιατί ήταν πολύ δυνατή παίκτρια. Κανείς δεν το αμφισβητεί αυτό. Ότι ήσουν ούτε η άλλη ομάδα, ούτε η δική σου. Προφανώς ήσουν καλή παίκτρια. Από τις γυναίκες δηλαδή τα καταφέρνεις πολύ καλά και ίσως και λίγα να έκανες. Αν έμενες θα έκανες πολύ περισσότερα. Αλλά αυτό που θέλουμε όλοι να καταλάβουμε είναι η κάμερα μπορεί να μην κατέγραψε ένα γεγονός το οποίο δεν θέλετε να το πείτε.
Είχατε όμως τη δυνατότητα, όταν βρεθήκατε παρουσία κάμερας ο ένας απέναντι στον άλλον, να του το θέσετε, ώστε να έχει και εκείνος, αν έχει μια απάντηση, να την καταλάβουμε κι εμείς. Δηλαδή, τα θέσαμε όλα, τα και να είναι και δίκαιο για αυτόν. Γιατί τώρα υπάρχει υποβόσκει μια εντύπωση ότι κάτι συμβαίνει. Νομίζω και κάτι... τελικά ότι του κάνει καλό, δεν του κάνει κακό. Ο κόσμος του όλος... κάνει κακό η αδικία. Δηλαδή, αν ξέραμε ότι. Κατάλαβες, επειδή ο Έλληνας έτσι λειτουργεί. Αν ξέραμε ότι. Αν ήξερε ο κόσμος που ψήφισε ή που ψηφίζει ότι έγινε αυτό το γεγονός, θα το εκτιμούσε αυτό το γεγονός ανάλογα με την βαρύτητά του. Τώρα, όταν έγινε η αποκάλυψη, ήταν κάτι πολύ πιο κάτω από αυτό που περιμέναμε, αλλά συνεχίζει. Μα δεν έγινε αποκάλυψη. Αν ακούσατε τα λόγια, τουλάχιστον τα δικά μου, είπα για παράδειγμα, να δώσω ένα παράδειγμα. Δεν είπα ότι αυτό ήταν το γεγονός. Είναι στοιχείο χαρακτήρα ή περιστατικό? Περιστατικό. Συγκεκριμένο. Γεγονός. Γιατί δεν του το έπεσε εκεί. Αυτό λέω. Εγώ να το πω. Και δεν είναι το ψάρι. Το οποίο ναι, δεν είναι το ψάρι. Δηλαδή. Ούτε η βάρκα. Αυτά ήταν πράγματα τα οποία, αν ακούσατε όλη τη λέξη, λέω για παράδειγμα. Για παράδειγμα, αν κάποιος έκανε αυτή την κίνηση, θα μας άρεσε? Κατάλαβα. Αυτό είπαμε. Για παράδειγμα, μπορεί να πάει να βρει ένα ψάρι. Λέω τώρα. Και να κάθεται κάποιος στη φωτιά το βράδυ, να έχουμε κοιμηθεί όλοι και να του πει από κάτω, έλα οι δυο μας να πάμε να φάμε το ψαράκι. Αυτά τα πράγματα, 1, 2, 3 τα καταλάβαμε. Συνέβησαν, δεν θέλω να πω σε ποιους. Ο καθένας ερχόταν και έλεγε αυτά που συνέβαιναν. Και αυτό που καταλάβαμε όλοι είναι ότι δεν πράττει ομαδικά, αλλά μας χρησιμοποιεί στην ουσία. Ψάχνει να βρει έναν κολλητό, ψάχνει να βρει 2 κολλητούς, ψάχνει να βρει έναν φίλο για να μπορεί να κάνει αυτά που θέλει να κάνει. Γιατί δεν ήταν κάτι που θα το έλεγε σε όλους. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι από τη στιγμή που δεν είμαι εκεί, το να είμαστε εκεί και να τα συζητάμε μεταξύ μας και μετά να το συζητάς και στην κάμερα, είναι μια χαρά, είναι αποδεκτό. Γιατί πρέπει να συζητήσει τι έχει γίνει όταν σε ρωτάει ο δημοσιογράφος που είναι εκεί, μαζί μας. Αυτό δεν είναι κουτσομπολιό. Είναι κάτι το οποίο είναι μέσα στο παιχνίδι και πρέπει να απαντήσεις. Το να είμαι εδώ και να συζητήσω για κάτι το οποίο δεν είμαι πλέον εκεί, θεωρώ ότι πρέπει να το κάνουν τα παιδιά μεταξύ τους και εγώ